περίπου εισαγωγές παιδιών και συμπληρώνονται διπλάσιες αιτήσεις για υιοθεσία. Σήμερα το Ίδρυμα προστατεύει 467 παιδιά, εκ των οποίων τα 171 είναι στις εγκαταστάσεις του και ακόμα 296 παιδιά είναι σε ανάδοχες οικογένειες. Εγκαταλείπονται εκεί, αλλά όχι για οικονομικούς λόγους. Εγκαταλείπονται γιατί η μόνη μητέρα είναι χρήστης ναρκωτικών. Εγκαταλείπονται γιατί η μόνη μητέρα είναι χαμηλού νοητικού επίπεδου. Εγκαταλείπονται γιατί το ζευγάρι γεννά ένα παιδί με αναπηρία και δεν το επιθυμεί. Στο Ήλιον, 86 παιδιά περιμένουν κάποιον να τα πάρει μαζί του. Απ' την άλλη, οι υποψήφιοι γονείς πάλι περιμένουν χρόνια. Πώς γίνεται αυτό? Η διαδικασία δεν διαρκεί περισσότερο από 5 μήνες. Ο υποψήφιος όμως που θα πάρει την τελική έγκριση θα χρειαστεί να περιμένει 4 με 5 χρόνια για να έρθει η σειρά του. Και αυτό γιατί δεν υπάρχουν παιδιά για όλους ή γιατί δεν έχει βρεθεί το παιδί που θα ταιριάζει στα κριτήρια των γονέων. Όλοι ρωτούν, όπως και εσείς, πόσο καιρό κάνει κάποιος να υιοθετήσει ένα παιδί. Κανείς δεν ρωτάει πόσο καιρό κάνει να υιοθετηθεί ένα παιδί. Να σας πω λοιπόν και να πληροφορήσω τον κόσμο ότι το 80% των παιδιών αποκαθίσταται οικογενειακά. Υπάρχει όμως ένα 20% παιδιών τα οποία δεν τα επιθυμεί κανείς. Το κατεξοχήν επιθυμητό παιδί είναι βρέφος. Το πολύ σε 6 μήνες έχει υιοθετηθεί. Ένα παιδί που δεν είναι ελεύθερο, δηλαδή δεν έχει τη συνένεση του φυσικού γονέα για υιοθεσία, είναι λιγότερο επιθυμητό. Ένα παιδί που δεν είναι υγιές είναι ανεπιθύμητο. Και μάλλον δεν θα γνωρίσει ποτέ η οικογένεια. Για αυτά τα παιδιά θέλουμε να αναδείξουμε κι άλλο το θεσμό της αναδοχής. Καλούμε όλους τους συνανθρώπους μας, οι οποίοι έχουν αποθέματα αγάπης, να έρθουν για να μεγαλώσουν ένα παιδί. Μέσα στο Ίδρυμα, τα μωρά γνωρίζουν την πρώτη τους μαμά. Το παιδί το έχω αναλάβει ως κόρη. Δηλαδή, στον χρόνο τον οποίο μπορώ να διαθέσω ανάμεσα στα υπόλοιπα παιδιά, θα ασχοληθώ περισσότερο μαζί της. Τα πρώτα 3-4 χρόνια της ζωής ενός ανθρώπου είναι τα πιο σημαντικά. Άρα σημαίνει ότι θέλουμε συναισθηματική ασφάλεια, θέλουμε ρεθίσματα, θέλουμε δεσμό, κάποιον να είναι εκεί, μία μαμά που θα τη φωνάξουμε, που θα έρθει, που θα ανταποκριθεί στις ανάγκες μας. Ένα παιδί χρειάζεται αγάπη και φροντίδα κατά αποκλειστικότητα, που όμως ένα ίδρυμα, όσο καλό κι αν είναι, δεν μπορεί να υπάρξει. Στο Μητέρα, για παράδειγμα, αντιστοιχούν σήμερα 2 βρεφοκόμες για 14 παιδιά. Μένουν κάποιες ώρες μόνα τους, δυστυχώς, και γι' αυτό το λόγο προσπαθούμε και τους έχουμε ερεθίσματα, δηλαδή συγκεκριμένα εδώ στο τμήμα βρεφών που βρισκόμαστε, μέσα στο κάθε δωματιάκι του παιδιού έχουμε βάλει ηχεία για να ακούγεται μουσική, έτσι ώστε τα παιδιά να έχουν τα ακουστικά ερεθίσματα όση ώρα εμείς δεν μπορούμε να έρθουμε σε επαφή με αυτά. Πραγματικά χρειαζόμαστε προσωπικό και δεν είναι απλά προσωπικό για δεν ξέρω εγώ τι, δεν κάνουμε δουλειά, δεν είμαστε σε ένα γραφείο. Μιλάμε για ανθρώπινες ψυχές, μιλάμε για πλάσματα σε πολύ ευαίσθητες ηλικίες που έχουν ανάγκη από ανθρώπους. Και εδώ μπορεί να βοηθήσει και ο εθελοντισμός. Χρειάζεται λίγος χρόνος και πολλή αγάπη. Χρειαζόμαστε κόσμο, ας το πω εθελοντές, γιατί είναι πολύ καλός και ο εθελοντισμός, αλλά με ποια έννοια? Όχι ανθρώπους που απλά θα έρθουν τα Χριστούγεννα, γιατί έχουμε ακούσει αυτό. Φέρτε μας ένα παιδί να το πάρουμε στο σπίτι μας τα Χριστούγεννα. Το παιδί δεν είναι για να καλύψουμε τις δικές μας τις ανάγκες. Το παιδί είναι για να δώσεις ό,τι περισσότερο έχεις να δώσεις σαν άνθρωπος και να του καλύψεις εκείνο τις ανάγκες του. Τα παιδιά αυτά δεν είναι ορφανά. Έχουν όλα φυσικούς γονείς. Αναζητούν γονείς να τους προσφέρουν μόνιμη οικογενειακή θαλπορή. Χωρίς άλλο κριτήριο παρά μόνο την αγάπη. Χωρίς κριτήρια. Αυτή είναι η πρωτοβουλία της εκπομπής και των πολιτών στο ΜΕΤΣ και όλων εσάς που ήδη συμμετέχετε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και μαζί μας είναι, κυρίες και κύριοι, ο κύριος